Χαίρετε φίλες και φίλοι, εύχομαι να είστε όλες και όλοι καλά. Και μετά το έκτακτο βίντεο της προηγούμενης εβδομάδος σχετικά με τις πρώτες εκπαιδευτικές βολές του πολεμικού μας ναυτικού που αφορούν την απόκτηση των νέων τορπιλών, πάμε να δούμε το θέμα το οποίο είχα προαναγγείλει εδώ και 2 εβδομάδες, τον Φιλοκτήτη, το πλέον σύγχρονο 8x8 γαλλικό τεθωρακισμένο όχημα μάχης πεζικού, το οποίο θα κατασκευάζεται στην Ελλάδα από την Metlen, τον γνωστό σε όλους μας όμιλο Μυτιληναίου. Όπως έχουμε πληροφορηθεί περισσότεροι, από την 7η Απριλίου 2025 η Metlen σύναψε συμφωνία με την KNDS France για την κατασκευή του VBCI Φιλοκτήτης, του 8x8 όπως είπαμε γαλλικού τεθωρακισμένου οχήματος μάχης, για την κατασκευή του στην Ελλάδα και πιο συγκεκριμένα στις νέες εγκαταστάσεις της εταιρείας στον Βόλο. Περισσότερα για τις εγκαταστάσεις αυτές θα πούμε στο τέλος του βίντεο. Και στόχος της σύμπραξης αυτής είναι η κάλυψη των εγχώριων αναγκών, δηλαδή των αναγκών του ελληνικού στρατού για τεθωρακισμένα οχήματα μάχης πεζικού 8x8, καθώς και η προμήθεια των οχημάτων αυτών σε ένοπλες δυνάμεις άλλων ευρωπαϊκών κρατών. Ποιος ήταν αρχικά όμως ο Φιλοκτήτης? Εν συντομία, ο Φιλοκτήτης είναι ένας από τους πιο σημαντικούς και τραγικούς ήρωες της ελληνικής μυθιστορίας, όχι μυθολογίας, έχει διαφορά το ένα με το άλλο, και πιο συγκεκριμένα της Τροικής εκστρατείας. Ήταν βασιλιάς της Μελίβιας στην Θεσσαλία, φημιζόταν για τις εξαιρετικές του ικανότητες στο τόξο και επίσης για τα βέλη και το τόξο του Ηρακλή, τα οποία του είχε παραδώσει ο ίδιος ο Ημίθιος πριν πεθάνει. Πάντα και σύμφωνα με τις αρχαίες γραφές και βάσει του χρησμού του Μάντι Κάλχα, η Τρία δεν θα μπορούσε να πέσει χωρίς τα βέλη του Ηρακλή, άραγε και χωρίς τον ίδιο τον Φιλοκτήτη. Και έπειτα από μία σειρά γεγονότων, καθώς και ενός πολύ σοβαρού τραυματισμού του Φιλοκτήτη συντένεδο κατά την πορεία της εκστρατείας των Αχαιών, αφέθηκε εκεί από τους Αχαιούς. Στην πορεία όμως ο Οδυσσέας μαζί με τον Νεοπτόλεμο επέστρεψαν στην Τένεδο, όπου πήραν μαζί τους τον Φιλοκτήτη και τελικά έλαβε μέρος στην πολιορκία της Τρίας, όπου και με τα δικά του βέλη τελικά σκότωσε τον Πάρη, τον βασιλιά της Τρίας και αιτία της εκστρατείας και του Τροϊκού πολέμου. Και ερχόμαστε στο σήμερα, όπου το τόμα Φιλοκτήτης είναι η ελληνική ονομασία του γαλλικού 8x8 τεθωρακισμένου οχήματος μεταφοράς προσωπικού τόμα δηλαδή. Θα είναι μάλλον αποτέλεσμα της συνεργασίας της Metlen με την KNDS, η οποία είναι προϊόν συγχώνευσης της γερμανικής KMW με την γαλλική Nexter, και στη φάση της πλήρους παραγωγής το 30% της βιομηχανικής αξίας του τόμα θα είναι ελληνικό. Όπως αναφέρει και η Διευθυντής Εταιρικών Υποθέσεων της εταιρείας, η κυρία Vivian Μπουζάλη, σκοπός είναι η μεταφορά φυσικά κρίσιμης τεχνογνωσίας στην χώρα. Και κάτι το οποίο δεν ήξερα εγώ και πιθανώς να μην το ξέρετε και αρκετοί από εσάς, είναι ότι η Metlen ήδη εδώ και 25 χρόνια κατασκευάζει εξαρτήματα υψηλής μεταλλουργικής ακρίβειας για το κύριο άρμα μάχης Leopard 2. Όσον αφορά τα βασικά χαρακτηριστικά του Φιλοκτήτη, έχουμε και λέμε από διαστάσεις μήκος 7,6 μέτρα, πλάτος 3 μέτρα, ύψος 2,5 μέτρα, βάρος 26 τόνων, πλήρωμα θα αποτελείται από 3 άτομα με τη δυνατότητα μεταφοράς μιας ομάδας 8 στρατιωτών. Επίσης έχουμε κινητήρα 600 αλόγων και τελική ταχύτητα 100 χιλιόμετρα στον δρόμο με αυτονομία 750 χιλιόμετρα. Αποτελείται από σύνθετη παθητική θωράκιση, εκρηκτική αντιδραστική θωράκιση, η οποία χρησιμοποιείται σε τάγκ και τόμα για την αντιμετώπιση διατρητικών ή και αντιαρματικών βλημάτων, καθώς θα διαθέτει και ενεργό σύστημα προστασίας για προστασία ακόμη και από πυράβλους, οι οποίοι μπορεί να έχουν κατακόρυφη πορεία προς την οροφή του οχήματος.
Στην ελληνική έκδοση, όπως μαθαίνουμε, θα εξοπλίζεται με το CTA International TAF 40, ένα κύριο πυροβόλο διαμετρήματος 40 χιλιοστών, συνοδευόμενο από ένα πολυβόλο 7,62 χιλιοστών και τέλος από έναν διπλό εκτοξευτή αντιαρματικών πυράβλων άκερων της MBDA. Αν θέλετε, φίλες και φίλοι, να ενισχύσετε το κανάλι αλλά δεν μπορείτε να το κάνετε άμεσα, μπορείτε να κατεβάσετε από το Play Store και το App Store την εφαρμογή Atapol, η οποία είναι μια εφαρμογή συμπλήρωσης ερωτηματολογίων επιπληρωμή. Δηλαδή μπορείτε να συμπληρώνετε δωρεάν ερωτηματολόγια από διάφορες ερευνητικές και δημοσκοπικές εταιρείες και να πληρώνεστε άμεσα για αυτά. Αν αποφασίσετε να κατεβάσετε την εφαρμογή αυτή, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον κωδικό πρόσκλησης που παραθέτω στην περιγραφή του βίντεο, έτσι ώστε με κάθε επιτυχή ερωτηματολόγιο που θα συμπληρώνετε ένα μικρό ποσό να πιστώνετε στον δικό μου λογαριασμό. Προσοχή όμως, πριν πάρετε την απόφαση να ξεκινήσετε να συμπληρώνετε ερωτηματολόγια, να διαβάζετε πάντα την πολιτική συλλογή δεδομένων και απορρίτου της εκάστοτε εταιρείας, έτσι ώστε να ξέρετε τι και σε ποιους θα κοινοποιείτε. Το πολυβόλο των 40 χιλιοστών όχι μόνο έχει ηλικιώδη ταχύτητα βολής, 200 περίπου βολές το λεπτό, αλλά και με το σύστημα της τηλεσκοπικής φυσικιοθήκης που είναι πατέντα της εταιρείας, εξοικονομεί χρόνο αλλά βελτιώνει και την απόδοση. Όπως διαβάζουμε, μπορεί να συγκριθεί με πυροβόλα των 105 χιλιοστών και είναι ικανό να αποδεκατήσει τεθραγισμένα οχήματα με ελαφριά έως μεσαία θωράκιση, οχυρώσεις αλλά και UAVs φυσικά. Και όσον αφορά τους αντιαρματικούς πυράβλους άκερων, είναι, όπως είπαμε, συστήματα αντιαρματικά Find and Forget με βεληνικές 4 χιλιόμετρα και δυνατότητα διάτρησης έως και 1000 χιλιοστών σε ομοιογενή θώρακα. Πολύ σημαντικό να αναφέρουμε επίσης πως παρέχει βιοχημική προστασία για τους στρατιώτες, προστασία έναντι βιολογικών, χημικών, ραδιολογικών και πυρηνικών απειλών, καθώς επίσης προσφέρει και κλιματισμό, πολύ σημαντική άρνηση αυτή για τους στρατιώτες. Μπορεί να ξεπεράσει κολλήματα 60 μοιρών, κλίσεις 60 μοιρών από τα μπροστά, 30 μοιρών από το πλάι, τάφρο 2 μέτρων, σκαλιά ύψους 0,7 μέτρων, μπορεί να οδηγηθεί με 7 τροχούς αν ο ένας χαθεί για οποιονδήποτε λόγο και μπορεί να κάνει διέλευση σε νερό ύψους από 1,2 έως 1,5 μέτρα και επίσης μπορεί να μεταφερθεί μέσω Airbus A400M Atlas και η παραγωγή του ξεκινάει το 2006 στην Γαλλία της αρχικής έκδοσης, με 630 οχήματα να έχουν κατασκευαστεί μέχρι στιγμής συνολικά. Όσον αφορά τις εγκαταστάσεις της Metlen, όπως αναφέραμε και στην αρχή, όταν θα ολοκληρωθεί το αναπτυξιακό πρόγραμμα της εταιρείας, εκτός από το αρχικό και ιστορικό εργοστάσιο, την Service Steel στην Α βιομηχανική περιοχή του Βόλου στη Νέα Ιωνία, θα έχουμε 4 ακόμα αυτοτελή συγκροτήματα, οπότε συνολικά θα μιλάμε για 5 αυτοτελή συγκροτήματα στην Α βιομηχανική περιοχή του Βόλου, τα οποία συγκροτήματα θα μπορούν να τρέχουν ανεξάρτητα προγράμματα και να είναι σε συνεχή λειτουργία. Η συνολική αυτή έκταση 60 τετραγωνικών στρεμμάτων θα χρησιμοποιείται αποκλειστικά για την κατασκευή αρμάτων, εξαρτημάτων καθώς και ειδικών κατασκευών, όλα αυτά χάρη στην προηγμένη τεχνολογία συγκόλλησης που έχει αναπτύξει η εταιρεία εδώ και 30 χρόνια. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος και αυτού του σημερινού βίντεο για την ελληνική αμυντική βιομηχανία. Σας ευχαριστώ όλες και όλους πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Αν σας άρεσε το βίντεο ξέρετε τι να κάνετε.
πατήστε μου αρέσει, γράψτε ένα σχόλιο, κοινοποιήστε το βίντεο. Όλες αυτές οι ενέργειες, όπως λέω, βοηθάνε πολύ με τη διάδοση του βίντεο από τον αλγόριθμο. Αν σας άρεσε πολύ το βίντεο αλλά και γενικότερα η προσπάθεια ενημέρωση που κάνω, μπορείτε να κάνετε μία δωρεά οποιοδήποτε ποσού στην PayPal στον σύνδεσμο που παραθέτω κάτω από την περιγραφή του βίντεο. Επίσης μπορείτε να γίνετε και συνδρομητές μέλη στο κανάλι μου με μία πολύ μικρή συνδρομή, την οποία μπορείτε να διακόψετε ανά πάσα ώρα και στιγμή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για ακόμα μια φορά. Ηθικών ακμεότατων, και μέχρι την επόμενη φορά να είσαστε όλες και όλοι καλά.